Γεια σας, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω μια πολύ εύκολη και απλή συνταγή για να φτιάξετε δικούς σας σπιτικούς σκίβους λαχανικών, τους οποίους μπορείτε να τους χρησιμοποιείτε όπως θέλετε. Θα χρειαστούμε 850 γραμμάρια από διάφορα λαχανικά. Θα σας δείξω πώς καθαρίζω και τα μανιτάρια, γιατί με έχετε ρωτήσει σε ένα άλλο βιντεάκι. Τα καθαρίζω έτσι απλά, είναι τα πορτομπέλο μανιτάρια, έτσι καθαρίζονται και τα μικρά τα λευκά μανιτάρια. Τέλος πάντων, εγώ θα χρησιμοποιήσω τα λαχανικά που μου αρέσουν εμένα, εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε διαφορετικά λαχανικά, απλά θα σας πρότεινα σέλερι, κρεμμύδι και καρότο να τα βάλετε οπωσδήποτε, γιατί δίνουν μια γεύση, τη βασική γεύση για τους σκίβους λαχανικών. Επιπλέον μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε άλλο λαχανικό θέλετε για να συμπληρώσετε τα 850 γραμμάρια. Εγώ θα βάλω και μανιτάρι, θα βάλω και κολοκύθα, θα βάλω και λίγη ντομάτα. Επιπλέον για τη συνταγή αυτή θα χρειαστούμε 30 γραμμάρια από κρασί λευκό, κάτω προτίμηση ξηρό. Θα χρειαστούμε και αλάτι θα βάλω Ιμαλαίων, εσείς βάζετε όποιο θέλετε. Θα χρειαστούμε 120 γραμμάρια και αυτό επειδή δεν χρησιμοποιούμε κανένα συντηρητικό και οι κύβοι των λαχανικών μας θα μπορούν να διατηρηθούν με τη μέθοδο που θα σας δείξω έως και ένα χρόνο. Και επιπλέον θα χρειαστούμε και μία κουταλιά από ελαιόλαδο. Εγώ θα κόψω όλα τα λαχανικά σε μικρά κομματάκια, θα τα βάλω σε ένα δοχείο στο οποίο στη συνέχεια θα τα απολυτοποιήσω. Εσείς αν έχετε κάποιο άλλο blender το οποίο θα έχει δοχείο μπορείτε να το κάνετε σε εκείνο. Θα προσθέσω και τα υγρά που έχω, δηλαδή το κρασί και το ελαιόλαδο, και θα αρχίσω να χτυπάω. Στη συνέχεια θα προσθέσω σέλερι, απλά θέλω λίγο να κατέβουν τα λαχανικά, δηλαδή εξαρτάται από εσάς τι μηχάνημα έχετε για να απολυτοποιήσετε, να κάνετε ένα blending τα λαχανικά σας. Μπορείτε σε περίπτωση που δεν έχετε να τα κάνετε όλα στο τρίφτη και πάλι θα γίνει η συνταγή. Απλά για λόγους ευκολίας το χρησιμοποιώ με αυτόν τον τρόπο. Η δοσολογία για να ξέρετε του τελικού αποτελέσματος είναι η εξής. Χρησιμοποιείτε μία κουταλιά σε 1 λίτρο νερού όταν βράζετε κάτι. Βέβαια εξαρτάται και από το με τι έχετε να κάνετε, για ποιον φτιάχνετε φαγητό. Για την κόρη μου χρησιμοποιώ λιγότερο που δεν θέλει να έχει τόσο αλάτι. Για μας εξαρτάται, αν για παράδειγμα φτιάχνω σούπα η οποία δεν έχει και κανένα ενδιαφέρον, τότε βάζω περισσότερο, και αν είναι μια σούπα που έχει το καρότο, έχει διάφορα άλλα λαχανικά μέσα, χρησιμοποιώ λιγότερη ποσότητα. Επίσης, όπως είδατε, σας έδειξα ένα μπαχαρικό που βάζω τώρα, το έχω προμηθευτεί από την Eicher, θα σας αφήσω link κάτω, δεν το έχω δείξει ακόμα στις αγορές, αλλά πραγματικά είναι καταπληκτικό προϊόν και με έχει ενθουσιάσει. Είναι μίξη διάφορων μπαχαρικών, οπότε αν σας αρέσουν θα σας πρότεινα να περάσετε να το δείτε, γιατί ενδεχομένως να σας ενδιαφέρει και εσάς κάτι τέτοιο που είναι πιο ανατολίτικο σαν γεύση και ταιριάζει πάρα πολύ σε αυτή τη συνταγή. Λοιπόν, και αφού τα έχουμε πολιτοποιήσει όλα, τα βάζουμε σε μια κατσαρόλα και ανοίγουμε το μάτι στο full για πρώτα λεπτά, και στη συνέχεια αφού θα δείτε να βγαίνουν οι ατμοί, τότε θα μειώσετε λίγο τη θερμότητα και θα το αφήσετε να σιγοβράζει μόνο του. Δεν χρειάζεται καμία προσθήκη νερού, τίποτα απολύτως. Έχει ο ίδιος ο πολτός στα δικά του υγρά, τα οποία είναι αρκετά για να μαγειρευτεί μόνο του. Θα προσθέσω 2 φιλαράκια από δάφνη και θα βάλω και το αλάτι. Θα το κουπανίσω πρώτα γιατί εγώ χρησιμοποιώ αυτό το μεγάλο, και εσείς μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε αλάτι θέλετε, 120 γραμμάρια. Και θα τα ανακατέψω και θα δείτε ότι το αλάτι με τη θερμοκρασία και με τα υγρά που υπάρχουν μέσα στα λαχανικά θα λιώσει από μόνο του και δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα σε περίπτωση που χρησιμοποιείτε τέτοιο αλάτι, μιας και το έχω ξανακάνει μερικές φορές. Αυτή τη συνταγή τη φτιάχνω 1 με 2 φορές το χρόνο, συνήθως το φθινόπωρο, και θα αφήσουμε μέχρι να εξατμιστούν μάλλον τα υγρά. Θα το αφήσουμε για τουλάχιστον 40 λεπτά στο μάτι το πολτό μας αυτό, μέχρι να δημιουργηθεί το τελικό αποτέλεσμα, μέχρι να μαγειρευτεί και να γίνουν οι κύβοι λαχανικών όπως συνηθίζουμε να τους λέμε. Εμείς θα τα βάλουμε σε βαζάκια, τα οποία προτείνω εγώ, πάντως να το ανακατεύετε κατά καιρούς για να βλέπετε ότι δεν κολλάει και στο πάτο, για να μην καεί, γιατί μου έχει συμβεί μια φορά και δεν είναι και τόσο ωραία. Έχω αποστηρώσει 2 βαζάκια και τα έχω βάλει, έχω αποστηρώσει και τα καπάκια και θα τα κουβώσω και
και θα τα αναποδογυρίσω. Αν δεν θέλετε να υπάρχουν φυσαλίδες αέρος, απλά μπορείτε να τα χτυπήσετε ελαφρά, είτε πάνω σε κάτι μαλακό όπως έχω εγώ το ύφασμα, είτε ακόμα και στον ίδιο το πάγκο. Και όπως βλέπετε το έχω αναποδογυρίσει αυτό και θα δημιουργηθεί ένα πολύ φυσικό αποτέλεσμα κονσερβοποίησης και μπορείτε να τα φυλάτε και εκτός ψυγείου για 1 χρόνο περίπου. Όπως βλέπετε το καπάκι έχει τραβηχθεί μέσα, απλά να ξέρετε ότι όσο είναι καυτό πρέπει να το αναποδογυρίσετε και μόλις παγώσει θα το γυρίσετε ανάποδα να δείτε ότι όντως το καπάκι έχει τραβηχθεί μέσα και στην προσπάθεια να το ανοίξετε θα ακούσετε αυτό το χαρακτηριστικό κλικ ότι ανοίγει, ότι μπήκε ο αέρας. Και αυτά από μένα, ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο. Περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω, ευχαριστώ και πάλι που με είδατε, γεια σας!